Σήμερα, φίλοι μου, θα μιλήσουμε για το τι είναι επιτυχία στη ζωή. Πριν όμως, να σας πω πως φτάνω προς το τέλος σιγά σιγά αυτού που ξεκίνησα το προηγούμενο καλοκαίρι, να φτιάξω δηλαδή 200 βίντεο παρακαταθήκη για τα παιδιά μου. Και ήδη βρίσκομαι στο βίντεο 163. Και πραγματικά νιώθω ευγνώμων για όλη αυτή την αγάπη που έχω δεχθεί από όλους εσάς. Πού να φανταζόμουν το προηγούμενο καλοκαίρι πως μέσα σε λίγους μήνες θα με σταματούσε άγνωστος κόσμος στον δρόμο και θα με χαιρετούσε. Ή ότι θα δεχόμουν μηνύματα υποστηρικτικά καθημερινά. Βεβαίως, μέσα σε όλο αυτό υπάρχουν και κάποιοι haters. Έτσι, ας τους πούμε haters που είναι και της μόδας. Αλλά και αυτό το ήξερα και τους θεωρώ όλους καλοδεχούμενους. Και αυτούς μέσα στην καρδιά μου τους έχω, φίλοι μου. Άλλωστε, θεωρώ πως αν ζούσαμε σε μια κοινωνία που όλοι θα συμφωνούσαν με όλους, τότε η κοινωνία αυτή θα ήταν μονότονη. Προχωράμε λοιπόν και πάμε να αναλύσουμε το σημερινό μας θέμα, την επιτυχία. Η μεγαλύτερη επιτυχία σε αυτή τη ζωή, φίλοι μου, λοιπόν, δεν είναι τα χρήματα. Τα χρήματα βεβαίως είναι ένα εργαλείο, έτσι, ένα μέσο καλυτέρευσης της ζωής. Αλλά δεν είναι η πραγματική επιτυχία. Δεν είναι ούτε το ακριβό αυτοκίνητο, δεν είναι το μεγάλο σπίτι, δεν είναι το χειροκρότημα του κόσμου, ούτε η εικόνα που δείχνεις προς τα έξω. Η μεγαλύτερη επιτυχία είναι να γυρνάς σπίτι και να σε περιμένουν μάτια που σε αγαπούν αληθινά. Είναι να σε φωνάζουν μπαμπά, μαμά, έτσι, να σε φωνάζουν οικογένεια και να ξέρεις πως για κάποιους ανθρώπους είσαι ολόκληρος ο κόσμος τους. Και για κάποιους άλλους είναι ένας αγώνας σιωπηλός βεβαίως. Ένας πόνος που δεν φαίνεται. Η επιθυμία, ας πούμε, να κρατήσουν ένα παιδί στην αγκαλιά τους και η ζωή να μην το έχει επιτρέψει ακόμα. Και αυτό θέλει σεβασμό, έτσι. Όχι εύκολες κουβέντες, όχι επιπόλαιες συμβουλές. Μόνο σεβασμό. Και διακριτικότητα. Γιατί η αξία ενός ανθρώπου δεν μετριέται από το αν έγινες γονιός, ούτε η αγάπη του κρίνεται από αυτό. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν απέκτησαν ποτέ παιδιά, αλλά έγιναν καταφύγιο για δεκάδες ψυχές. Έγιναν σύρριγμα, έγιναν φως, έγιναν οικογένεια με άλλους τρόπους. Γιατί η οικογένεια δεν είναι μόνο το αίμα. Είναι η παρουσία, είναι η φροντίδα, είναι η αγάπη που δίνεις χωρίς όρους. Κι όμως, για όσους έχουν την ευλογία να μεγαλώνουν παιδιά, υπάρχει μία αλήθεια που δεν αλλάζει. Στο τέλος της ημέρας, όταν κλείνουν τα φώτα και μένεις μόνος με τη σκέψη σου, δεν μετράς τα λεφτά σου, μετράς αν ήσουν εκεί. Αν ήσουν παρόν. Αν ήσουν παρόν στο πρώτο τους βήμα, στην πρώτη τους αποτυχία, στην πρώτη φορά που λύγησαν και χρειάζονταν μια αγκαλιά χωρίς λόγια. Γιατί τα παιδιά δεν θυμούνται πόσα χρήματα έβγαλες, θυμούνται αν ήσουν εκεί όταν χρειάζονταν. Θυμούνται αν ήσουν κουρασμένος αλλά κάθισες δίπλα τους. Αν άφησες το κινητό στην άκρη για να τους ακούσεις. Αν τους έμαθες με το παράδειγμά σου τι σημαίνει αξιοπρέπεια, σεβασμός, δύναμη και αγάπη. Σήμερα πολλοί άνθρωποι, φίλοι μου, κυνηγούν επιτυχία σαν να είναι ένας αριθμός στην τράπεζα και χάνουν το σημαντικότερο. Χτίζουν επιχειρήσεις και γκρεμίζουν σπίτια. Κερδίζουν αγορές και χάνουν τα ίδια τα παιδιά τους. Γίνονται γνωστοί σε όλους και ξένοι μέσα στο ίδιο τους το σπίτι. Και μια μέρα ξυπνούν και καταλαβαίνουν πως πλήρωσαν πολύ ακριβά κάτι που δεν άξιζε τελικά τόσο. Γιατί η αληθινή επιτυχία είναι να μεγαλώσεις ανθρώπους που θα λένε με περηφάνεια πως αυτός είναι ο πατέρας μου, αυτή είναι η μάνα μου και από αυτούς έμαθα τι σημαίνει ζωή. Όχι επειδή ήσουν ατέλειος, αλλά γιατί ήσουν αληθινός. Γιατί ήσουν εκεί. Γιατί πάλεψες, γιατί μπορεί να έκανες λάθη, αλλά ποτέ δεν έφευγες από τη μάχη. Ο κόσμος σήμερα, φίλοι μου, έχει ανάγκη από περισσότερους παρόντες ανθρώπους και λιγότερους εντυπωσιακούς ανθρώπους. Έχει ανάγκη από περισσότερη αγάπη και λιγότερη επίδειξη. Από περισσότερη ουσία και λιγότερη εικόνα. Γιατί είτε μεγαλώνεις παιδιά είτε απλώς αγγίζεις ζωές, το αποτύπωμα είναι το ίδιο. Αγάπη, ασφάλεια και παρουσία. Και όταν περάσουν τα χρόνια, όταν φύγει η νιώτη, όταν σωπάσει ο θόρυβος της καθημερινότητας, δεν θα θυμάσαι τις δουλειές που έκλεισες. Σε καμία περίπτωση. Θα θυμάσαι αν άξιζες το βλέμμα των ανθρώπων που σε έλεγαν σπίτι τους. Αυτό είναι το πραγματικό μέτρο της ζωής, φίλοι μου, και όχι το πώς απέκτησες, αλλά ποιος έγινες για εκείνους που σε αγάπησαν αληθινά. Να είστε όλοι καλά και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο.